Ένα ταξίδι πάνω από βουνά, μέσα στα δάση, δίπλα από λίμνες και πάνω από ποτάμια. Μόνος εγώ και το 701 Enduro. Σε μια τριήμερη περιπέτεια στη Βόρεια Πελοπόννησο. Επισκέπτομαι γνωστά και λιγότερο γνωστά μέρη. Οδηγώ σε εύκολους αλλά και δύσβατους χωματόδρομους. Μια μοναδική εμπειρία. Λοιπόν, έμεινα στην αρχαία Ολυμπία εδώ χτες. Ήταν δίπλα από, σχετικά δίπλα στη διαδρομή που θα κάνω σήμερα. Αλλά δεν είχε κάτι το ιδιαίτερο εκεί, κάποιο χωριό, κάτι, και αποφάσισα και ήρθα προς εδώ. Έμεινα εδώ στο ξενοδοχείο Ηρακλής, πάρα πολύ φιλόξενο, πολύ ωραίος ο ιδιοκτήτης εδώ. Έμεναν και πολλοί αγωνιζόμενοι από το Rally Olympia στο ξενοδοχείο αυτό. Συνεχίζω για λίγο στον ίδιο δρόμο που ακολούθησα χθες το απόγευμα, δίπλα στον Ερήμανθο. Θα φτάσω μέχρι το χωριό Ξηρόκαμπος και από εκεί θα μπω στο σημερινό τρακ ακολουθώντας τον Ερήμανθο μέσα στο παράγγι του. Φτάνοντας χθες στην αρχαία Ολυμπία, έμαθα ότι πριν από λίγες μέρες είχε ολοκληρωθεί το Rally Olympia. Κατά την πορεία μου ανακάλυψα ότι περνούσα από τμήματα που είχαν διανύσει και οι αγωνιζόμενοι. Κατεβαίνω τώρα τον αμμώδη χωματόδρομο. Θέλω να φτάσω στην Εμούτα και να περάσω στην απέναντι πλευρά του Ερήμανθου. Και πάλι το Google Maps με πάει από μονοπάτια. Από εδώ πρέπει να πέρασε και ο αγώνας, έχει ροδιές κάτω. Αυτό το γεφύρι ενώνει τις δύο όχθες του Ερήμανθου, κάτω από το χωριό Εμούτα. Αρχικά φτιάχτηκε επί τουρκοκρατίας από τον αγά του Λάλα Σέιντ. Γκρεμίστηκε λίγο πριν ή λίγο μετά την απελευθέρωση, πιθανότατα από πλημμύρες, ενώ τα τελευταία τοπομινάρια παρασύρθηκαν το 1955 από ένα δυνατό κατέβασμα του ποταμού. Το σημερινό σιδερένιο γεφύρι κατασκευάστηκε το 1961 από τον Πέτρο Π. Σακελαρίου, αντιστράτηγο και αρχηγό του ΓΕΣ, πάνω στα βάθρα του παλιού. Ανεβαίνω τώρα από την Εμούτα προς το κουρναρογέφυρο Αχλαδινού. Ποταμό πέτρα εδώ. Η βλάση είναι πυκνή με πλατάνια και ιτιές κατά μήκος του ποταμιού. Το έδαφος είναι κυρίως αμμώδες, αλλά υπάρχουν και βότσαλα που το κάνουν χαλαρό και λίγο σκληρό, δυσκολεύοντας με στις στροφές. Καθώς συνεχίζω τον χωματόδρομο, φτάνω στο ιερό προσκύνημα της τιμίας ζώνης στην χώρα Γορτινίας. Αυτός ο ναός, γνωστός και ως Παναγία στο Ζωνάρι, είναι λατρευτικός τόπος με ιστορία που χάνεται στα χρόνια της τουρκοκρατίας. Είναι η Ιερά Μονή Παναγίας. Το τοπίο γύρω από το μοναστήρι είναι εντυπωσιακό, με το ναό να είναι κτισμένο μέσα σε βράχο, προσφέροντας μια μοναδική αίσθηση πνευματικής ηρεμίας. Πίσω από μια στροφή, ξαφνικά ένας τουρίστας από τη Γαλλία βγαίνει με ένα 4x4. Ευτυχώς τον βλέπω εγκαίρος και κρατάω τη γραμμή μου. Πάντα θέλει προσοχή και να μην ξεχνιόμαστε.
Συνεχίζω στον χωματόδρομο και κοιτάζω γύρω μου. Αυτά τα πετρώματα μου θυμίζουν μετέωρα. Δεν είναι τυχαίο, έχουν την ίδια αίσθηση, συμμελεμένα από τον χρόνο και τον άνεμο. Είναι συχνά ψαμίτης, αλλά και κροκαλοπαγή ασβεστολιθικά στρώματα. Ο ψαμίτης εδώ έχει προέλθει από ειζηματογενείς αποθέσεις ποταμών και θυμίζει οπτικά τους ψαμίτες των μετεώρων. Φτάνω στο πουρναρογέφυρο της Αχλαδινής, ένα τρίτοξο πέτρινο γεφύρι φτιαγμένο στην τουρκοκρατία από ντόπιους μαστόρους με πορόλιθο. Για χρόνια ένωνε τα χωριά της Αρκαδίας με την Ηλία. Το ποτάμι έχει σκάψει το βράχο, έχει ανοίξει ένα στενό αυλάκι, ένα μικρό φαράγγι. Είναι απίστευτο πως το νερό διαμορφώνει το τοπίο. Το 1808 ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης καταδιώχτηκε από τον Βελή, γιο του Αλή Πασά, περνώντας από εδώ πριν φτάσει στο Πυριγί και επιβιβαστεί στη Ζάκυνθο. Τα πουρνογιόφυρα και οι γύρω περιοχές ήταν ορμητήρια και περάσματα για ντόπιους και επαναστάτες με νυχτερινές πορείες και στρατιωτικές κινήσεις. Ο ερήμανθος, δύσβατος σε μεγάλο μέρος του, είχε λίγες γέφυρες που επέτρεπαν διάβαση, ανάμεσά τους και το πουρνογιόφυρο. Το λεγόμενο πουρναρογέφυρο εδώ στον ερήμανθο δημιουργεί ένα φαράγγι, ο ερήμανθος εδώ πέρα. Είναι σαν αυτό το πέτρωμα, ο ψαμίτης νομίζω λέγεται, όπως είναι και τα μετέωρα. Τα επόμενα 15 χιλιόμετρα ο δρόμος είναι γεμάτος βότσαλο με άμμο από κάτω. Αυτή η ποταμόπετρα με κουράζει. Άντε, πάρε πάλι βότσαλο εδώ. Αυτό το τμήμα με δυσκόλεψε πραγματικά, ειδικά στις στροφές όπου χρειάστηκε να κρατάω την ισορροπία και να προσέχω κάθε τροχιά. Νομίζω το άφησα τον ρήμανθο για την ώρα. Με κούρασε πάρα πολύ αυτό το ανέβασμα εκεί με τα βότσαλα. Ανεβαίνω προς το Βιδιάκι και ο δρόμος γίνεται πιο ευχάριστος, η οδήγηση πιο άνετη. Το έδαφος αλλάζει, αποκτά κόκκινη απόκρουση, όπως συναντώ σε περιοχές με πουρνάρια και βελανιδιές. Σαν Κένια είναι εδώ, ράλι Κένια. Περνάω το Βιδιάκι και συνεχίζω την πορεία μου προς το Καρδαρίτσι και τους Παραλογγούς. Μετά το χωριό των Παραλογγών συναντάω μια παλιά πέτρινη βρύση και σταματάω για λίγη ξεκούραση. Είναι χτισμένη το 1877 και το νερό της είναι απίστευτα δροσερό. Ακριβώς ό,τι χρειάζομαι πριν συνεχίσω. Κατεβαίνοντας από τα ορεινά χωριά φτάνω στα Τρυπόταμα. Εδώ ενώνονται τρία ποτάμια, ο Ερήμανθος, ο Αροάνιος και ο Σιραίος. Βρίσκομαι στα σύνορα Αχαΐας και Αρκαδίας, ανάμεσα στα βουνά Λάμπια και Αφροδίσιο. Λίγο πιο πέρα σώζονται τα ερείπια της αρχαίας Ψοφίδας και στέκει ο πλάτανος του Παυσανία, σαν ζωντανή γέφυρα με το παρελθόν. Θα συνεχίσω προς τον Δήμο Αροανίας, ακολουθώντας τον δρόμο για το Λεχούρι. Από εκεί θα περάσω πάνω από το βουνό και θα κατέβω προς την κάτω Βλασία. Στην πορεία σκοπεύω να σταματήσω στη Μονή Μακελαριάς πριν ανεβώ στο Παναχαϊκό. Ο δρόμος προς το Λεχούρι με οδηγεί σε μια κλειστή λεκάνη, περιτριγισμένη από κορυφογραμμές του Ερήμανθου και των κορυφών της Τρεις Γυναίκες και της Καλυφώνης. Δείχνει απομονωμένο και δυσπρόσιτο. Και μετά από αυτό το χωριό ανεβαίνουμε πάνω στο βουνό. Το Λεχούρι βρίσκεται περίπου στα 970 μέτρα, χτισμένο πάνω σε πλαγιές με έλατα που βλέπουν στον ορίζοντα. Καλημέρα! Εδώ οι ντόπιοι φιλούν ακόμα τον πύργο του Λεχουρίτη, το σπίτι των αγωνιστών του 21 και ο Άγιος Γεώργης μοναστήρι του 16ου αιώνα στέκει να θυμίζει πως η ιστορία και η φύση ζουν μαζί.
μικρό εξουκλήσι σκαρφαλωμένο σε ένα λόγο πάνω από το χωριό με τραβά για μια στάση. Από εδώ ψηλά η θέα είναι εντυπωσιακή. Αγκαλιάζει τη μικρή κοιλάδα και το λεχούρι που απλώνεται ήσυχο από κάτω. Ανεβαίνοντας στα δεξιά μου ορίζουν τον ουρανό οι γυμνές κορυφές που στέκουν επιβλητικές πάνω από το χωριό. Ο απότομος ανηφορικός χωματόδρομος είναι παιχνιδάκι για το 701. Για μένα όμως θέλει λίγη περισσότερη προσπάθεια. Ζώρικο ανέβασμα. Το τοπίο εδώ είναι άγριο, πνιγμένο μέσα στο ελατοδάσος. Περνάω το διάσελο, προέκταση της μικρής κορυφής σκουτέλι και αρχίζω να κατηφορίζω. Ωραίο μέρος πάντως, άγριο. Θυμίζει Βρυτανία κάπως. Από την δυτική πλευρά το δάσος είναι πιο πυκνό. Φύση από εδώ πέρα. Πάρα πολύ ωραία. Κατεβαίνοντας πλέον στην άσφαλτο, ευθεία αριστερά ξεπροβάλλει η ψηλότερη κορυφή του ερήμανθου και πιο δεξιά διακρίνεται η μικρή μου γκύλα. Περνάω από την άνω και κάτω βλασία και λίγο παρακάτω από το μετόχι. Γύρω μου ένα μείγμα βαθύ πράσινο από τα έλατα που σκεπάζουν τις πλαγιές και ανοιχτό πιο γήινο χρώμα από τα φιλοβόλα που σπάνε το σκοτάδι του δάσους. Λίγο παρακάτω φτάνω στο Μάνεση. Το Μάνεση αναφέρεται ήδη από το 1465 στη παλιά του θέση χαμηλά στους πρόποδες του ερήμανθου. Βρίσκεται στα 747 μέτρα υψόμετρο, φωλιασμένο μέσα στις πλαγιές. Λένε πως το όνομά του προέρχεται από κάποιον πρώιμο κάτοικο ή οικογένεια Μανεσίων. Από το Μάνεση και μετά βγαίνω πάλι στο χώμα. Μπαίνω στο δάσος Κανίσκας, ένα πολύ όμορφο τοπίο, γεμάτο πυκνό δρύ και πουρνάλια. Το μονοπάτι χάνεται μέσα στο πράσινο. Το δάσος είναι μεσογειακό και καταπράσινο αυτή την εποχή. Μια έντονη αντίθεση με το κοκκινοπό χώμα. Πατημένο χώμα, ανοιχτά κομμάτια και ανοιχτό το γκάζι. Εδώ μέσα στο δάσος και είναι πολύ κοντά στο μοναστήρι Ιεράς Μονής Μακελαριάς και την Ακυριακή Παντοδούνη.
Συνεχίζω μέσα στο δριόδασος. Όλο το μήκος της διαδρομής παραμένει ίδιο, βατό και στρωτό. Τα χιλιόμετρα κυλούν γρήγορα σχεδόν χωρίς να το καταλάβω. Λίγο πιο πάνω το δάσος αραιώνει και το βλέμμα φεύγει πιο μακριά. Και εδώ η βράχη είναι όπως είναι και στα μετέωρα. Λογικά είναι το ίδιο πέτρωμα. Ο χωματόδρομος καταλήγει σε μια απόκρημνη πλαγιά και εκεί πάνω στον βράχο σε προβάλλει μονή μακελαριάς. Την λένε και μετέωρα της Πελοποννήσου και δεν είναι υπερβολή. Χτισμένη τον 6ο αιώνα, στάθηκε καταφύγιο σε δύσκολους καιρούς, ενώ αργότερα πήρε το όνομά της από το μακελιό που έγινε όταν οι Τούρκοι την πολιόρκησαν. Δίπλα-δίπλα στέκουν οι ναοί της Κοίμησης και της Αγίας Τριάδας, με παλιές εικόνες και ξυλόγλυπτα τέμπλα. Μαρτυρίες αιώνων. Από κάτω χαράσε την πορεία του ο Σεληνούντας, περνώντας ανάμεσα σε ασβεστολιθικούς όγκους και βραχώδεις πλαγιές. Τα νερά τους μιλεύουν εδώ και αιώνες στο Φαράγγι, αφήνοντας γύρω από τη μονή ένα τοπίο άγριο, πετρώδες και εντυπωσιακό. Μόνο 4x4. Προχωράω ξανά, κατηφορίζω να περάσω τον Σεληνούντα και αρχίζω τα νενηφόρα πλησιάζοντας προς το Παναχαϊκό Όρος. Έχουμε και αυτή την ωραία την ποταμόπεδο του Βότσαλου. Όπου μας πάει όπου να είναι. Το μικρό αυτό τμήμα είναι σχετικά απαιτητικό. Η διαδρομή ακολουθεί το τείχομα των βράχων. Και εδώ ροδιές, μπορεί να παίρναγε και από το ράλι. Από την μικρή γέφυρα του ποταμιού, αν σηκώσεις το βλέμμα σου, θα δεις τη μονή να δεσπόζει ψηλά στο βράχο της. Καθώς προχωράω, η θέα ανοίγει μπροστά μου και το απόκρημνο γερακοβούνι κυριαρχεί στο τοπίο. Δυτικά, δηλαδή πίσω από τους λαπαναγούς, το γερακοβούνι ορθώνεται σαν φυσικό τείχος. Η κορυφή του φτάνει περίπου τα 1000 μέτρα. Η εικόνα της εκκλησίας των Λαπαναγών με φόντο το απόκρημνο γερακοβούνι είναι εντυπωσιακή. Σήμερα κινούμε σε μια παράλληλη διαδρομή από εκείνη που ακολούθησα πριν 2 μέρες. Οι Λαπαναγοί βρίσκονται πολύ κοντά στο χωριό Πετσάκι που είχα περάσει ερχόμενος.
στον μικρό οικισμό Ρακίτα που βρίσκεται σε ένα οροπέδιο περίπου στα 1100 μέτρα, δίπλα στο όρος Μπάρμπας. Έχει αρχαιολογικό και ιστορικό ενδιαφέρον. Εδώ υπάρχει ο ναός της Αρτέμιδος Αοντίας της γεωμετρικής περίοδου που ανασκάπτεται από το 1979. Επίσης στο ναό της Αγίας Παρασκευής του 1700 λειτουργήσαν οι επαναστάτες υπό τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη πριν από την νικηφόρα μάχη στην Καυκαριά. Συνεχίζω λίγο πάνω στο οροπέδιο, αλλά αμέσως μετά αρχίζουν ξανά οι πλαγιές με τα έλατα. Δεν αργώ να πατήσω πάλι στο χώμα. Λασπουριά με βροχή. Ανεβαίνω πλέον στο Παναχαϊκό, το βουνό που πήρε την ονομασία του από τη θέση του μέσα στο νομό Αχαΐας. Βράχος στη μέση του πουθενά, στο λιβάδι, φυλάει το λιβάδι. Από την αρχαιότητα έως σήμερα ανήκει ολόκληρο στην Αχαΐα και αυτό το δένει ακόμα περισσότερο με την ιστορία και την ταυτότητα του τόπου. Εδώ στην νότια απόλυξή του η βλάση είναι πυκνή και κάνει την εμφάνισή του ένα όμορφο ελατοδάσος. Κάποτε το αποκαλούσαν βοδιά. Η λαϊκή παράδοση λέει πως στον κατακλυσμό του Νόε η κορυφή του Παναχαϊκού έμεινε έξω από τα νερά. Και εκεί σε ένα μικρό κομμάτι γης βρήκε χώρο να σταθεί μόνο ένα βόδι. Έτσι σώθηκε το όνομα. Τα 1450 μέτρα κρύβεται ένα άλλο μυστήριο. Αγέλες αλόγων ζουν εδώ σαν άγρια πανίδα, αποκομμένες από τον άνθρωπο. Δεν αφήνουν εύκολα προσέγγιση. Είναι σαν να διάλεξαν να ζουν μόνο με το βουνό. Ανάβαση τώρα Παναχαϊκό. Προσπαθώ να θυμηθώ όλα τα μέρη που είδα αυτές τις 3 μέρες. Εντάξει, η Αρκαδία είναι η δεύτερη μέρα που ήμουν, ήταν πανέμορφο. Συνδυασμός, φύση και τα πανέμορφα χωριά, όλα τα λεφτά. Ο Χελμός πάλι. 1400 και υψόμετρο. Αρχίζει και γίνεται σπαστήρι το όσο ανεβαίνω. Να το Παναχαϊκό. Ο Χελμός απέναντι και εδώ το Παναχαϊκό. 5 και 5 λογικά είναι πριν είναι ευπαυτή, αν μην κάνω λάθος. Αυτός είναι ο δρόμος εκεί, το πέταλο που οδηγεί πάνω στο οροπέδιο και που είναι το καταφύγιο. Γεωλογικά, το Παναχαϊκό ανήκει στη ζώνη Ολενού Πίνδου. Είναι φτιαγμένο από φλίσχες, ψαμίτες και μαλακά πετρώματα που διαβρώνονται εύκολα. Η υπερβόσχηση, η υλοτομία και οι φωτιές άφησαν πληγές που κάνουν το βουνό ευάλωτο σε κατολιστήσεις και απογύμνωση.
Είμαι στα 1500 μέτρα και συνεχίζω να ανεβαίνω τις μεγάλες απότομες πλαγιές που είναι γεμάτες πέτρα. Κι όμως, όσο και αν φαίνεται γυμνό κάποιες εποχές, το Παναχαϊκό κρύβει τον χειμώνα μέσα του. Ακόμη και τον Απρίλιο, οι κορυφές πάνω από τα 1700 μέτρα μπορεί να αντιθούν ξαφνικά στο χιόνι. Μια στιγμή άνοιξη και την άλλη χειμώνας. Μετά το απότομο ανέβασμα φτάνω σε ομαλό τοπίο, στο οροπέδιο Πρασούδου. Εδώ ανάμεσα σε πλαγιές γεμάτες πέτρα απλώνεται ένας ήρεμος τόπος, που φιλοξενεί το παλιό ορειβατικό καταφύγιο του 1938. Και ξανά εδώ μετά από 4 χρόνια. Στο βόρειο τμήμα, πάνω από την Πάτρα και το Ρίο, ο άνεμος κυριαρχεί. Εκεί λειτουργεί ένα από τα μεγαλύτερα αιωλικά πάρκα της Ελλάδας, με 57 ανεμογεννήτριες να περιστρέφονται πάνω στις κορυφές. Νατός! Θέλει να γαβγίσει, έλα! Μη φοβάσαι. Περαστικός είμαι. Σπαστηράκι εδώ. Μετά το οροπέδιο, συνεχίζοντας βόρεια και κατεβαίνοντας το βουνό, η διαδρομή γίνεται ιδιαίτερα πετρώδης. Πολύ σπαστήρι. Θα σε πούμε από τη μέση παιδιά. Από τις πιο σκληρές και γεμάτες πέτρα διαδρομές που έχω συναντήσει στην Ελλάδα. Απαιτεί συγκέντρωση, τεχνική και προσοχή σε κάθε μέτρο. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Το σπαστήρι εδώ το κατέβασμα αυτό. Με τη θάλασσα και το Ρίο Αντίριο να φαίνονται στον ορίζοντα, το υψόμετρο γίνεται πιο χειροπιαστό, έχει σημείο σύγκριση στο μηδενικό επίπεδο της θάλασσας. Α, είδα κι εγώ πια. Συνεχίζει το σπαστήρι. Ατελείωτο σπαστήρι. Τι γίνεται εδώ ρε παιδιά. Ήταν η μέρα της πέτρας σήμερα. Σαν έπαθα λάστρο. Ναι. Ναι. Πολύ ωραία. Πέτρα, λογικό. Και το κερασάκι στην τούρτα. Βρήκα ένα μέρος κάτω από ένα δέντρο και ξεκίνησα την επισκευή της αμπρέλας. Μετά από περίπου μία ώρα το λάστιχο ήταν έτοιμο και ξεκινάω ξανά τη διαδρομή.
Μετά από πολλές στροφές, πετρώδικα κατεβάσματα και μικρά δασικά τμήματα, έχω κατέβει αρκετά, αλλά η Πάτρα φαίνεται ακόμα μακριά. Το πιο δύσκολο κομμάτι ήταν από όλο το ταξίδι αυτό το Παναχαϊκό. Από εδώ πλευρά, βόρεια πλευρά δηλαδή, το βόρειο κατέβασμα. Το νότιο από πίσω που ήρθα ήταν μια χαρά. Και εκεί που νόμιζα ότι σχεδόν έφτασα, τρυπάει ξανά η σαμπρέλα. Πάλι. Δεν γίνεται πάλι να συμβαίνει αυτό. Πάλι. Κάθομαι πάλι σε μια σκιά και ξεκινώ την επισκευή της σαμπρέλας. Μόνο που αυτή τη φορά δεν είχα στηρίξει καλά τη μηχανή και έπεσα από το στάν χωρίς τροχό. Άλλη μια δοκιμασία στη μέση της διαδρομής. Άλλαξα ξανά, αυτή τη φορά την άλλαξα τη σαμπρέλα, μάλλον είχε φύγει η πώληση. Συνεχίζω για να κατέβω από το βουνό. Δεν αργώ πολύ να πατήσω επιτέλους άσφαλτο. Ακολουθώ τον στριφτερό δρόμο και καταλήγω έξω από την Πάτρα. Λοιπόν, αφήνω την Πελοπόννησο που τη τελευταία μέρα σήμερα με ταλαιπώρησε πάρα πολύ. Περνάω ξανά τη γέφυρα Χαριλάου Τρικούπη και επιστρέφω σε γνώριμα μέρη. Το ταξίδι φτάνει στο τέλος του, αλλά η περιπέτεια δεν σταματά ποτέ. Νέα βουνά, νέοι δρόμοι και νέες εμπειρίες με περιμένουν. Κάντε like, εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι και ελάτε μαζί μου στην επόμενη διαδρομή.